Λοιπόν, εδώ έχουμε την Kawasaki Ninja 250R μοντέλο του 2008. Εντελώς αλλαγμένα τα fairing από ό,τι βλέπουμε σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα του ίδιου τύπου. Είναι υγρόψυκτο, 33 λογάκια, δικύλινδρο, μια χαρά, με αρκετό νεύρο στις μεσές περίπου. Το κοντέρτο, όπως βλέπουμε εδώ, έχει αλλάξει. Παρόλο που δεν είναι ψηφιακό, είναι πολύ όμορφο. Εδώ έχω κοτσάρει κάτι χειρολαβές με το λογότυπο της Ninja. Εδώ έχω ένα αυτοκολλητάκι για προστασία από το ντεπόζιτο με το λογότυπο της Ninja πάλι. Στους τροχούς έχω βάλει πράσινη ταινία για να τονίζει λιγάκι τη μηχανή. Εδώ πέρα. Επίσης η κολλάτισσα έχει φύγει. Ορίστε. Και τα φλασάκια αντικαταστάθηκαν με τα φλασάκια της 7,5. Ορίστε. Γενικά η συγκεκριμένη μηχανή είναι ότι πρέπει, ας πούμε, για όποιον του αρέσει να οδηγάει sport στυλ μηχανών. Πρέπει και λίγο μπροστά. Η σέλα δεν είναι και τόσο σκληρή, σχετικά μαλακή. Μικρή συσκευή μεν, 250. Αλλά εντάξει, πιστεύω πως δείτε είναι άριστο ξεκούραστο οδήγημα για ποιον είναι πρόθυμος να την οδηγήσει. Βάλουμε και λίγο μπροστά. Σάλουμε λίγο τον γκάζι. Η μηχανή ήταν ζεστή. Αυτά τα λίγα για την Ninja. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι και προστάτε κανένα ακόμα μετά, μαθαίνετε, και δώστε μου καμιά πληροφορία, οτιδήποτε.
Αυτά.